Μπέλ, είσαι ευτυχισμένη εδώ? Ναι. Τι συμβαίνει? Ας μπορούσα να ξαναδώ τον πατέρα μου. Έστω για μια στιγμή. Μου λείπει τόσο πολύ. Υπάρχει τρόπος. Σε αυτό το καθρέφτη τα βλέπεις όλα. Όσα επιθυμείς να δεις. Θέλω να δω τον πατέρα μου. Μπορείς? Παπά! Όχι. Είναι άρρωστος. Μπορεί και να πεθαίνει. Και είναι ολομόναχος. Τότε να πας να τον βρεις. Τι είπες? Σε ελευθερώνω. Μπορείς να πας όπου θες. Εννοείς είμαι ελεύθερη? Ναι. Ω, σε ευχαριστώ. Μπαμπά, έρχομαι. Μην το βάζεις κάτω. Πάρ' τον μαζί σου. Να έχεις κάτι να κοιτάζεις πίσω εδώ. Να με θυμάσαι. Σε ευχαριστώ που καταλαβαίνεις πόσο με χρειάζεται. Λοιπόν, εξοχότατε, πρέπει να ομολογήσω πως όλα μα όλα πάνε κατευχήν. Εγώ το ήξερα πως θα τα καταφέρνατε. Την άφησα να φύγει. Ναι, Πώς? Τι? Πώς μπορέσατε να το κάνετε? Έπρεπε. Ναι, μα γιατί? Γιατί την αγαπώ.